Όχι, δείτε λιγάκι τι θα γίνει σήμερα εδώ. Δείτε αυτή την όμορφη μπαλίτσα που θα έχω κοντά μου. Δείτε τι έχει γίνει. Δεν χωράω εγώ και αυτό μαζί. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Αυτό λοιπόν είναι το πουφ. Καλησπέρα σε όλα τα Χάντι Μπραγκέλ όλου του κόσμου. Τα πιο δημιουργικά πλάσματα που θέλω να σας πω σε αυτό το βίντεο. Ευχαριστώ για αυτές τις μηνυματάρες. Ευχαριστώ για αυτά τα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρέα που μου κάνετε σε αυτά τα βίντεο και συνεχίζουμε μαζί χέρι-χέρι. Λοιπόν, θα είναι το βίντεο για το πουφ που έχουμε ετοιμάσει με το Eco σκηνή, με όλα του τα ωραία τα μυστικά. Δείτε το λιγάκι, ελάτε να το ματσαλιάσουμε μαζί, ελάτε να το χαϊδέψουμε. Ελάτε να δούμε τι ομορφιά είναι αυτή, στρουμπουλή και ζουμερή. Αυτό είναι ένα πουφ, ας το πούμε, μέγεθος κάθεσαι πάνω. Δεν είναι ότι δεν κάθεσαι, το λένε όμως το μέγεθος το πουφ για τα πόδια. Καλά δεν λέω? Ναι, το πουφ για τα πόδια. Εγώ έχω καθίσει κιόλας, μια χαρά είναι. Μπορείτε να το κάνετε και μεγαλύτερο. Το αντιλαμβάνεστε αυτό. Θα δούμε λοιπόν όλα τα ωραία του μυστικά. Να σας πω ότι το νήμα αυτό είναι Eco σκηνή, δηλαδή βαμβακερό με μια επεξεργασία. Πλένεται και είναι εύκολο να πλυθεί. Το πουφ το προτιμάμε συνήθως σε σκοτεινά χρώματα, σε πιο σκούρα δεν πας να το κάνεις σε ένα λευκό, αλλά φυσικά ο καθένας κάνει αυτό που γουστάρει. Γιατί αυτό είναι η δημιουργία. Αυτό είναι η μαγεία, το κάνω μόνη μου, το δημιουργώ μόνη μου και το κάνω όπως μ' αρέσει εμένα. Λοιπόν, πάμε να δείτε ένα ωραίο μυστικό. Θα το γυρίσω ανάποδα. Μπορώ, λέτε, μπορώ. Έλα μωρό μου, πάμε. Λοιπόν, θέλω να δείτε σε αυτό εδώ το σημείο λοιπόν, θα δούμε και μαζί. Το κολπάκι είναι ότι το έχουμε φτιάξει να μπορείς να το ανοίξεις. Βλέπετε έχει σουρίτσα σε αυτό εδώ το σημείο. Άρα ξεκουμπώνεις αυτό εδώ το νηματάκι, το βγάζεις και εύκολα λοιπόν μπορείς να το πλύνεις, να το καθαρίσεις στεγνά από πάνω. Εσείς αποφασίσετε πώς, στο πλυντήριο, στο χέρι ενώ σε μικρή βαθμίδα θερμοκρασίας, να ξανατοποθετήσετε τη γέμιση που είναι μέσα σε ύφασμα, θα σας το ανοίξω και μετά, και να το ξανατοποθετήσετε μετά στη θέση του. Αυτά λοιπόν όλα θα τα δούμε μαζί. Πάμε λοιπόν να δούμε πόσα υλικά χρειαζόμαστε και τι χρειαζόμαστε. Λοιπόν, λίγα είναι τα υλικά μας. Θα χρειαστούμε 4 τέτοια κουβαράκια, τα έχω εδώ, αλλά είναι μπούγιο. Δηλαδή 1200 γραμμάρια από το Eco σκηνή, που κανονικά πλέκεται με βελονάκι νούμερο 6-7 να θυμάστε. Θα χρειαστούμε φόδρα, γενικά για τις τσάντες είναι μια χαρά, αλλά και σε ντονόπανο μπορείτε ακόμα, μην αγχώνεστε. 80x80 για αυτό το μέγεθος. Το πουφ μας, για να ξέρετε, είναι μία διάμετρος όπως λέει μετριούνται τα πουφ, τώρα το μάθα κι εγώ, που είναι 40-43 κάπου εκεί. Αυτό όταν καθίζει καταλαβαίνετε ότι φαρδένει, μεγαλώνει, δηλαδή το λες και 45 και 50. Εσείς κρατήστε τη διάμετρο όπως είναι τα αγοραστά πάνω κάτω και το ύψος του εννοείται είναι το ίδιο, γιατί είναι στρογγυλό και ωραίο και τσουποτό και μ' αρέσει πολύ. Λοιπόν, πάμε σε αυτό εδώ το βίντεο και για το πουφ θα πλέξουμε με νούμερο 9 βελονάκι. Θέλετε με απλό αλουμινίου, θέλετε με εργονομικό, τι θέλετε. Εγώ θα πλέξω με αλουμινίου, στα μεγάλα νούμερα δεν με βοηθάει το εργονομικό. Θα χρειαστούμε σίγουρα μια βελόνα μπετονιά, μια μεζουρίτσα. Θα έλεγα κρατήστε και τα μάρκερ οι αρχάριες, έχετε ένα κουτάκι κάτι, 2-3 θα χρειαστείτε και ένα ψαλιδάκι. Και φυσικά τις οδηγίες της Handybrand. Είναι ένα από τα σχέδιά μας που χρειάζονται οδηγίες. Εγώ θα σας δείξω αρκετά πράγματα εδώ, αλλά πάντα όταν πλέκουμε κυκλικά, αξεσουάρ, όλα αυτά, καλό να έχουμε και τις οδηγίες που τις έχουμε μελετήσει, τις έχουμε έτσι φτιάξει ωραία για το νήμα και θα σας βοηθήσουν πολύ. Εγώ θα βγάλω εδώ το νήμα που έχω ήδη κάνει ένα ωραίο κουβαράκι, θα βγάλω αυτά στην άκρη. Λέω να βγάλω και το καλαθάκι μου, θα βάλω μέσα το νήμα. Το καλαθάκι αυτό είναι με το ίδιο το νήμα και αυτό Eco σκηνή είναι, κορίτσια. Όλα τα ωραία αξεσουάρ γίνονται με αυτό το νήμα. Και μακραμέ και αξεσουάρ και τσαντούλες. Λοιπόν, θα γυρίσω λοιπόν. Σε αυτό το βίντεο θα χρειαστεί να δούμε το μαγικό κύκλο. Θα δουλέψουμε με μονά ποδαράκια, βουβό και front post. Γυρνάω λοιπόν και πάμε να ξεκινήσουμε μαζί να δούμε τι θα φτιάξουμε. Θα ξεκινήσω λοιπόν με το μαγικό μου κύκλο. Θα πάω όσο πιο αργά μπορώ για να το δείτε και κατανοητά και να δούμε όλα τα κολπάκια του. Πλέκουμε με νιάρι ενώ το νήμα είναι με εξάρι. Βάλτε το και αυτό στο νου σας. Πλέκουμε αραιά γιατί χρειάζεται να πλέξουμε αραιά. Πιάνω εδώ. Ας το δείξω άλλη μία φορά να το δείτε.
βάζω εδώ το νήμα μου. Γυρνάω εδώ. Κάνω αυτό το πρώτο. Στερεώνω το νήμα μου. Αυτό δεν το μετράμε στο μαγικό κύκλο. Στερεώνω. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα. 1, 2. Και θα ολοκληρώσω μέσα στον κύκλο μου 10 μονά ποδαράκια, όπως λένε οι οδηγίες μου. Παίρνω νήμα. Πρώτο μόνο ποδαράκι. Τρίτο μόνο ποδαράκι. Τέταρτο μόνο ποδαράκι. Παίρνω νήμα δηλαδή, μπαίνω μέσα στον κύκλο, έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 2, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Ήταν το 5ο. Συνεχίζω μέχρι να φτιάξω 10. Να το δούμε κιόλας το έχω κάνει 9. Τώρα θα δείτε αν έχετε κάνει σωστά. Στην αρχή φαίνονται όλα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Σωστά. Έχω ένα ακόμα. Μετρήστε στις πρώτες 3 σειρές να είστε ακριβώς. Μετά θα είναι δύσκολο να γίνει λάθος. Λοιπόν. Έχουμε 10 λοιπόν μέσα στο μαγικό μας κύκλο. Τραβάμε το νήμα μας ωραία, ωραία και σφιχτά. Λοιπόν, θα σας πω γιατί δεν θα βάλω μάρκερ εγώ, εσείς μπορείτε να βάλετε. Στην αρχή σηκώνουμε πάντα 2 γαϊτανάκια σε κάθε σειρά. Φαίνονται αμέσως, τα βλέπετε εδώ. Φαίνονται τα 2 γαϊτανάκια, 1, 2. Κλείνω με βουβό την κάθε σειρά μου μπαίνοντας στο δεύτερο εδώ γαϊτανάκι, όχι στο πρώτο, στο δεύτερο εδώ στην κορυφή, ή πιάνοντας ολόκληρο το θυλάκι ή μπαίνοντας στη μέση. Εμένα μου αρέσει και μπαίνω στη μέση. Κλείνω λοιπόν με ένα βουβό. Σηκώνω 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ξεκινάμε να κάνουμε τη δεύτερη σειρά πια της πλέξης μας. Όπως λένε και οι οδηγίες μας, η επόμενη σειρά που προφανώς τα 10 θυλάκια που έχουμε εδώ θα πιάσουμε και θα πρέπει να τα κάνουμε 20. Τα ανοίγματά μας εδώ στο πουφ είναι τα front post και τα μονά ποδαράκια. Θα καταλάβετε τώρα τι εννοώ. Εδώ λοιπόν κάνουμε για να γίνουν 20 ένα front post, ένα ποδαράκι. Που σημαίνει βάζουμε ανοίγματα με αυτόν τον τρόπο. Ξεκινάμε με front post. Να σας πω ότι τελειώνουμε πάντα τη σειρά, την ολοκληρώνουμε, όποια σειρά και να βρίσκεστε, με front post. Δεν αρχίζουμε πάντα με front post, μπορεί να είναι και μονό ποδαράκι, θα το καταλάβετε. Πάμε. Η δεύτερη σειρά λοιπόν είναι ένα front post, παίρνω νήμα, πάω σε αυτό εδώ το σημείο, εδώ, και ολοκληρώνω το front post μονό ποδαράκι. Κάνω ταυτόχρονα ένα μονό ποδαράκι και έτσι δημιουργείται και η πρώτη μου αύξηση. Συνεχίζω το ίδιο. Στο επόμενο εδώ μονό ποδαράκι της κάτω σειράς κάνω ένα front post και ένα μονό ποδαράκι. Το μονό ποδαράκι γίνεται πάντα στο θυλάκι επάνω, τα front post κάτω στην από κάτω σειρά.
Και έτσι τα 10 θυλάκια που είχα θα γίνουν 20. Μονόποδαράκι λοιπόν. Πάω στο επόμενο εδώ από κάτω, στο μονόποδαράκι της κάτω σειρά και ολοκληρώνω ένα front post. Και ταυτόχρονα στο ίδιο θυλάκι κάνω ένα μονόποδαράκι. Για να μην μπερδευτείτε, όπως σας είπα, τελειώνουμε πάντα με ένα front post. Όπως και εδώ φαίνεται, γιατί έχει μείνει το τελευταίο εδώ μονόποδαράκι της κάτω σειράς. Παίρνω νήμα, μπαίνω πάλι εδώ κάτω στον εύρο και τελειώνω το τελευταίο μονόποδαράκι. Αν θυμάστε, είχαμε σηκώσει 2 γαϊτανάκια εδώ που φαίνονται, 1-2, δεν μπορείτε να μπερδευτείτε εύκολα. Πάμε και κλείνουμε με βουβό. Εγώ θα μπαίνω στον εύρο γιατί μου αρέσει. Μπορεί να πιάνετε και έτσι το θυλάκι ολόκληρο, δεν έχει καμία σημασία πώς. Εγώ μπαίνω ενδιάμεσα στον εύρο γιατί με βολεύει στο θυλάκι και κάνω ένα βουβό. Λοιπόν, ο κύκλος θα μπορούσε να έχει κλείσει παραπάνω. Εγώ τον αφήνω λίγο για να μπορέσω να σας πλέξω πιο αραιά ακόμα από ό,τι πρέπει για να βλέπετε. Πάμε λοιπόν τώρα στην τρίτη σειρά πια. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και η τρίτη σειρά, όπως λένε οι οδηγίες της Hadimbrand, είναι εδώ που σηκώσαμε τα 2 γαϊτανάκια. Για να συνεχίσουμε να βάλουμε αυξήσεις, ακριβώς εδώ μέσα στο ίδιο θυλάκι που κάναμε το βουβό θα κάνουμε ένα μονόποδαράκι. Έτσι είναι σαν να έχουμε 2 μονά ποδαράκια μαζί με τα γαϊτανάκια που σηκώσαμε. Το καταλάβαμε? Το καταλάβαμε. Συνεχίζουμε επανάληψη. Ένα front post, 2 ποδαράκια. Έχουμε αρκετά ανοίγματα εδώ λοιπόν. Παίρνω νήμα, πάω εδώ στο από κάτω τώρα front post, το πρώτο, και φτιάχνω το πρώτο front post εδώ. Στο επόμενο εδώ το θυλάκι κάνω 2 μονά ποδαράκια. Και έτσι δημιουργούμε τις αυξήσεις μας. Επαναλαμβάνουμε. Front post ακριβώς εκεί που είναι το front post, στην κάτω σειρά. Στο θυλάκι εδώ βάζουμε 2 μονά ποδαράκια. Ανοίγουμε σιγά σιγά τον κύκλο μας. Front post εκεί που είναι το front post της κάτω σειράς. Στο θυλάκι εδώ δίπλα βλέπετε που από κάτω είναι μονό ποδαράκι, δεν ήταν front post, βάζουμε 2 μονά ποδαράκια.
Και όπως είπαμε, τελειώνουμε την κάθε σειρά μας με front post. Εδώ, το τελευταίο. Παίρνουμε νήμα, πάμε στο από κάτω front post της σειράς, βλέπετε εδώ, και ολοκληρώνουμε το μονό ποδαράκι front post. Κοιτάξτε πόσο εύκολο να βρείτε που τελειώνει ο κύκλος σας. Εδώ είναι τα δύο γαϊτανάκια που σηκώσαμε στην αρχή. Μπαίνουμε εδώ στο δεύτερο στη σειρά. Και κλείνουμε... Μισό λεπτάκι να μπω σωστά. Εδώ. Και κλείνουμε με ένα βουβό. Πάμε τώρα. Σηκώνουμε δύο γαϊτανάκια. Και ήρθε η ώρα να φτάσουμε στην τέταρτη σειρά. Γυρίζω τις οδηγίες μου. Εδώ στην τέταρτη τώρα θέλω λίγο την προσοχή σας, γιατί κάποιες θα μπερδευτείτε, είμαι σίγουρη. Εδώ λοιπόν ξεκινάει μια καινούρια σειρά front post. Για να ανοίξει αυτό καταλαβαίνετε ότι οι πρώτες σειρές front post δεν φτάνουνε. Που σημαίνει θα δημιουργηθεί άλλη μια σειρά εκεί που έχουμε κάνει τα δύο μονά ποδαράκια. Πάμε να σας το εξηγήσω βήμα-βήμα. Σηκώνουμε λοιπόν τα δύο γαϊτανάκια και δημιουργούμε απευθείας ένα front post εδώ που από κάτω, αν το σκεφτείτε, είναι μονό ποδαράκι. Το βλέπετε? Είναι μονό ποδαράκι. Πάμε. Είναι δηλαδή τα δύο μονά ποδαράκια ανάμεσα στα δύο front post. Της κάτω σειράς όλα αυτά. Παίρνω νήμα λοιπόν, μπαίνω εδώ στο μονό ποδαράκι της κάτω σειράς και δημιουργώ το πρώτο front post. Σε αυτή την πλέξη θα κάνουμε ένα front post, ένα ποδαράκι. Ένα front post, ένα ποδαράκι. Αυτό είναι. Πάμε. Στο επόμενο κάνουμε ένα μονό ποδαράκι. Συνεχίζουμε με front post, που γιατί είναι μπροστά μου front post θα πάω εδώ κάτω. Βλέπετε? Στην ήδη υπάρχον σειρά με front post. Στο επόμενο μονό ποδαράκι δημιουργούμε κάνουμε ένα μονό ποδαράκι και στο δεύτερο μονό ποδαράκι αυτής της στήλης κάνουμε ένα νέο front post. Βλέπετε? Και ένα μονό ποδαράκι στο ίδιο θυλάκι που κάναμε το νέο front post. Προσπαθώ όσο γίνεται πιο απλά να σας εξηγήσω τη λογική για να σας βγει και εσάς πολύ πολύ όμορφο. Εδώ έχω μπροστά μου front post από κάτω, συνεχίζω με front post. Το επόμενο που έχω να κάνω είναι ένα μονό ποδαράκι εδώ. Στο δεύτερο μονό ποδαράκι της κάτω σειράς θα δημιουργήσω καινούρια σειρά για να ξεκινήσει με front post. Παίρνω νήμα, πάω εδώ και ταυτόχρονα βάζω και αύξηση με μονό ποδαράκι. Το επόμενο front post. Ένα μονό ποδαράκι. Εδώ πάλι front post στο μονό ποδαράκι, το δεύτερο της κάτω σειράς. Και ένα μονό ποδαράκι.
Ελάτε να κάνουμε και το τελευταίο εδώ front post που τελειώνει και είναι στο μονό ποδαράκι της κάτω σειράς. Βλέπετε? Λοιπόν, να σας πω ότι στις οδηγίες, μόλις ολοκληρώσαμε λοιπόν και την τέταρτη σειρά. Δείτε το λιγάκι, εδώ στην τέταρτη, όπως το ίδιο θα αντιμετωπίσουμε και στην έβδομη, αρχίζουν και δημιουργούνται καινούργιες σειρές για front post, ώστε να ανοίξει το πλεκτό μας και να κάνει αυτή την ωραία ρηγωτή πλέξη. Σε κάθε σειρά μπορείτε να μετράτε και τα θυλάκια που έχετε, όπως είναι και τα ανοίγματα σε ένα κυκλικό κομμάτι. Φανταστείτε ότι μέχρι τώρα, που εγώ δεν μπορώ να σας τα λέω σε κάθε σειρά, θα προσπαθήσω. Ξεκινήσαμε με 10 όπως είχαμε πει, φτάσαμε τα 20 θυλάκια, στην τρίτη σειρά τα 30, στην τέταρτη που μόλις ολοκληρώσαμε είναι 40 και τώρα που θα κάνουμε την πέμπτη θα πάμε στα 60. Όλα αυτά λοιπόν, τις οδηγίες μας, αναλυτικά και όλα αυτά υπάρχουν και μέσα στο kit. Γενικά ζητήστε μας τις οδηγίες. Λοιπόν, κλείνουμε και αυτή τη σειρά την τέταρτη με βουβό. Καταλαβαίνουμε ότι τελειώσαμε εδώ γιατί φτάσαμε στα 2 γαϊτανάκια. Μπαίνουμε εδώ στο θυλάκι, στο δεύτερο δηλαδή γαϊτανάκι, όπως είπαμε, αυτά που είχαμε σηκώσει, και κάνουμε ένα βουβό. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και ξεκινάμε την πέμπτη σειρά ανοιγμάτων. Γενικά εδώ, γιατί έχουμε σηκώσει τα 2 γαϊτανάκια και έχουμε πει τώρα ότι τα 40 ποδαράκια της τέταρτης σειράς, τα θυλάκια μάλλον καλύτερα για να το εξηγήσουμε, αυτά εδώ τα θυλάκια, θα πρέπει να γίνουν 60. Πάμε να δούμε πώς θα βάλουμε αυτές τις αυξήσεις. Ξεκινάμε με ένα μονό ποδαράκι εδώ που κάναμε το βουβό, ακριβώς εδώ. Το πρώτο μονό ποδαράκι. Έτσι είναι σαν να έχουμε 2 μονά ποδαράκια, ένα και ένα. Εδώ τα front post είναι ακριβώς στα front post από κάτω. Άρα, παίρνω νήμα και κάνω ένα front post εδώ που είχα το από κάτω front post. Όπου έχω το μονό ποδαράκι της κάτω σειράς, θα προσθέσω 2 μονά ποδαράκια. Front post εκεί που είχα front post στην κάτω σειρά. Δύο μονά ποδαράκια εδώ για αύξηση στο θυλάκι το επόμενο που από κάτω έχει μονό ποδαράκι η σειρά. Και front post εκεί που έχουμε front post. Πάει πολύ εύκολα, κορίτσι, αυτό. Δύο μονά ποδαράκια. Ένα front post. Δύο μονά ποδαράκια. Ένα front post. Δύο μονά ποδαράκια. Πρέπει να ανοίγω συνέχεια το νηματάκι μου, από ό,τι βλέπετε. Έχουμε μείνει εδώ που πρέπει να βάλω δύο μονά ποδαράκια.
Εδώ λοιπόν 2 μονά ποδαράκια. Και όπως είπαμε, για να μην μπερδεύεστε, κάθε σειρά τελειώνει με front post. Εύκολο λοιπόν, εδώ το τελευταίο front post, παίρνουμε νήμα, βάζουμε εδώ το βελονάκι μας και ολοκληρώνουμε το μονό ποδαράκι front post. Βλέπετε που αρχίζει και μεγαλώνει? Να το. Κλείνουμε πάλι εδώ που είναι τα 2 γαϊτανάκια, 1-2, μπαίνω στο δεύτερο και κλείνω με ένα βουβό. Λοιπόν, η σειρά η έκτη είναι ακριβώς επανάληψη της πέμπτης. 1, 2. Εδώ έχουμε ένα μονό ποδαράκι από κάτω, μπαίνουμε κανονικά στο θυλάκι, δεν πάμε εδώ που κάναμε το βουβό να κάνουμε το μονό ποδαράκι, γιατί δεν θέλουμε αυξήσεις σε αυτή τη σειρά. Άρα θα μπω και θα κάνω το πρώτο μονό ποδαράκι στο θυλάκι που έχω μπροστά μου, γιατί από κάτω έχει μονό ποδαράκι. Στο επόμενο έχω rip, άρα θα ολοκληρώσω ένα rip. Και με αυτόν τον τρόπο επαναλαμβάνω την πέμπτη σειρά χωρίς ανοίγματα στην έκτη σειρά. Συνεχίζουμε λοιπόν και πλέκουμε ό,τι βλέπουμε στην κάτω σειρά. Εδώ έχουμε μονό ποδαράκι, κάνουμε και από πάνω μονό ποδαράκι. Ξανά μονό ποδαράκι από κάτω, στην κάτω σειρά, μονό ποδαράκι και από πάνω. Εδώ έχουμε front post, τελειώνουμε με front post. Έτσι δεν έχουμε πει? Δεν μπορώ να φανταστείτε πόσο ευχάριστο είναι να το πλέκεις. Αλήθεια σας λέω, σε ξεκουράζει. Λοιπόν, 2 γαϊτανάκια εδώ. Πιάνω 1, 2. Θα μπω εδώ στον εύρο του όμορφα. Εδώ. Θα κλείσουμε με ένα βουβό. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, όπως σε κάθε σειρά. Και αυτή τη στιγμή θα πάμε στην 7η σειρά, που η 7η σειρά θα έχει 80 ποδαράκια. Όπως είπαμε, η 5η και η 6η ήταν από 60 θυλάκια. Όχι ποδαράκια, θυλάκια. Η 7η σειρά θα έχει 80 θυλάκια. Τι κάνουμε τώρα εδώ? Εφόσον από κάτω έχουμε πάλι 2 μονά ποδαράκια ανάμεσα στα front post, ήρθε πάλι η στιγμή, όπως στην 4η σειρά, να δημιουργήσουμε καινούρια στήλη front post. Γι' αυτό και γίνονται και τα 2 μονά ποδαράκια. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν την 7η σειρά μας. Παίρνω νήμα, το πρώτο front post γίνεται εδώ, το μονό ποδαράκι που βλέπω μπροστά μου. Συνεχίζω με ένα μονό ποδαράκι και εναλλάξ κάνω το ίδιο. Ένα front post, ένα μονό ποδαράκι. Εδώ έχω front post από κάτω, θα κάνω front post. Εδώ στο επόμενο μονό ποδαράκι που έχω από κάτω θα γίνει μονό ποδαράκι. Και στο δεύτερο μονό ποδαράκι θα δημιουργηθεί ένα νέο front post. Εδώ. Ένα μονό ποδαράκι στο θυλάκι από πάνω για να μπει και η αύξηση. Front post στο front post που έχουμε από κάτω. Φτάσαμε πάλι στα 2 μονά ποδαράκια. Το ένα μονό ποδαράκι θα γίνει μονό ποδαράκι από πάνω. Και στο δεύτερο μονό ποδαράκι της κάτω σειράς ξεκινάμε να φτιάχνουμε τη νέα στήλη front post. Μονό ποδαράκι, front post. Μονό ποδαράκι, νέο front post στήλη εδώ. Μονό ποδαράκι, front post εδώ. Στο επόμενο μονό ποδαράκι δημιουργούμε νέα στήλη front post. Μονό ποδαράκι εδώ για να γίνει και αύξηση σωστά. Και στο front post εδώ πάλι front post. Ελάτε να προχωρήσουμε.
Είπαμε ένα μονό ποδαράκι, ένα front post. Έτσι γίνονται όλα μας τα ωραία τα ανοίγματα. Τελειώνουμε πάντα τη σειρά μας με front post, πάει και μόνο του εδώ στο τελευταίο. Κλείνουμε εδώ το δεύτερο αλυσιδάκι που δημιουργήσαμε στην αρχή. Εδώ. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια και τώρα στην 8η σειρά έχουμε πάλι 80 θυλάκια. Η 7η σειρά ήταν 80 θυλάκια και η 8η σειρά είναι πάντα 80 θυλάκια. Δηλαδή δεν έχουμε ανοίγματα, που σημαίνει κάνουμε ό,τι βλέπουμε. Ξεκινάμε εδώ λοιπόν και έχουμε front post και κάνουμε ένα front post. Στο επόμενο έχουμε μονό ποδαράκι, κάνουμε μονό ποδαράκι. Έχουμε front post, δεν βάζουμε ανοίγματα λοιπόν στην 8η σειρά και συνεχίζουμε και κάνουμε ό,τι βλέπουμε από κάτω στην 7η σειρά. Ελάτε λοιπόν να κλείσουμε και την 8η σειρά, να μπούμε εδώ, να κάνουμε το βουβό. Τελειώσαμε την 8η σειρά που ήταν ίδια με την 7η όπως είπαμε. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε τώρα. Τώρα ξεκινάει η 9η σειρά που είναι έτσι και αυτή από τις σημαντικές, όπως ήταν η 4η, η 7η και η 9η. Στην 9η σειρά εδώ θα κρατήσουμε και το τελικό φάρδος που βλέπετε εδώ. Βλέπετε που πια έχει ένα άνοιγμα εδώ που αυτά είναι τα 2 μονά ποδαράκια. Ήταν πάρα πολύ έξυπνο, αν παρατηρήσετε και στο έτοιμο, ξεκινάνε οι καινούργιες σειρές front post και έτσι δείχνει πιο όμορφο και δεν ανοίγουν εδώ να υπάρχει μεγάλο κενό στο κομμάτι που έχει τη μεγαλύτερη περίμετρο το πουφ μας. Πάμε λοιπόν σε αυτή την 9η και να δούμε τι ομορφιές θα φτιάξουμε εδώ. Λοιπόν, σηκώσαμε τα 2 γαϊτανάκια στον αέρα και κάνουμε τώρα στο ίδιο αυτό φυλάκι που κάναμε το βουβό θα κάνουμε άλλο ένα μονό ποδαράκι. Θέλουμε εδώ 2 μονά ποδαράκια, άρα δημιουργήσαμε το ένα με τα γαϊτανάκια που σηκώσαμε και ένα μονό ποδαράκι ακόμα. Φτιάξαμε λοιπόν ένα μονό ποδαράκι εδώ, έτσι έχουμε 2 μονά ποδαράκια και πάμε εδώ στο front post και δημιουργούμε ένα front post. Στο επόμενο εδώ μονό ποδαράκι θα δημιουργήσουμε 2 μονά ποδαράκια. Ένα και ένα 2, έτσι βάζουμε και τις αυξήσεις μας. Εδώ που έχουμε front post θα γίνει front post. Η 9η σειρά θα πρέπει να φτάσει στα 120 θυλάκια. Ναι, είχαμε 80. Αντιλαμβάνεστε ότι βάζουμε αυξήσεις. Εδώ από κάτω είχαμε μονό ποδαράκι 1, έχουμε εδώ το θυλάκι μας και εδώ θα βάλουμε 2 μονά ποδαράκια ώστε να φτιάξουμε ωραίες αυξήσεις για να συνεχίσουμε. Κάνουμε front post όπου έχουμε front post από κάτω. Συνεχίζουμε με 2 μονά ποδαράκια μέσα στο ίδιο θυλάκι. Εδώ που έχουμε front post κάνουμε front post. Εδώ είναι το μονό ποδαράκι από κάτω και στο θυλάκι του κάνουμε αυξήσεις με 2 μονά ποδαράκια. Και συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο όλη την 9η σειρά. Όπου έχουμε front post γίνεται front post και όπου έχουμε ένα μονό ποδαράκι από κάτω κάνουμε 2 μονά ποδαράκια για αύξηση στο θυλάκι του. Φτάσουμε τα 120 θυλάκια.
Λοιπόν, τι έχουμε κάνει εδώ ρε κορίτσια, τι έχουμε κάνει εδώ. Λοιπόν, δημιουργήσαμε την ένατη σειρά που φτάσαμε τα 120 θυλάκια. Ναι, οκ, πάμε τώρα. Από τη 10η σειρά έως την 27η, δηλαδή από κάποιο σημείο εδώ περίπου, εδώ το φαίνεται κιόλας που είναι τα δύο μονά ποδαράκια, μέχρι την 27η κάπου στο τέλος, είναι χωρίς ανοίγματα. Τίποτα. 10η μέχρι 27η σειρά. Σε αυτές τις σειρές λοιπόν μένουν 120 θυλάκια και πλέκουμε ό,τι βλέπουμε στην από κάτω σειρά. Αυτό είναι όλο. Έχει μονοποδαράκι, πλέκουμε μονοποδαράκι. Έχει το front post, πλέκουμε front post. Τι κάνουμε τώρα? Εγώ ενδεικτικά εδώ έκανα 2 σειρές χωρίς ανοίγματα και θα ξεκινήσω εικονικά να σας πλέκω την 28η σειρά που ξεκινάνε οι μειώσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι όλο αυτό δεν μπορώ να το έχω μπροστά στην κάμερα και δεν θα βοηθούσε και εσάς να καταλάβετε την πλέξη. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Εικονικά λοιπόν έχω φτάσει στην 27η σειρά και ξεκινάω. Εδώ λοιπόν εικονικά έχω φτάσει στην 27η και θα ξεκινήσω την 28η που έχει και τις πρώτες μειώσεις για να αρχίσουμε να παίρνουμε σχήμα. Μη μου μπερδευτείτε. Πάμε λοιπόν. 28η όπως λένε και οι οδηγίες μας. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα. Εδώ. Και πάμε. Αφήνουμε άπλεκο εδώ το θυλάκι που από κάτω έχει το μονό ποδαράκι. Πάμε στο front post και δημιουργούμε ένα κανονικό front post. Πάμε να δούμε τώρα πώς θα γίνουν οι μειώσεις. Εδώ έχουμε 2 θυλάκια με μονό ποδαράκι στην από κάτω σειρά. Πάμε να δούμε εδώ που θα γίνονται οι μείωσεις πώς θα γίνει. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε στο πρώτο θυλάκι, κρατάμε το νήμα, χωρίς να πάρουμε νήμα στο βελονάκι, μπαίνουμε στο επόμενο θυλάκι, εδώ. Τώρα παίρνουμε νήμα με το βελονάκι μας, έχουμε 4 στο βελονάκι, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 3, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Πάμε να το επαναλάβουμε. Το επόμενο είναι front post, κανονικά, front post μονό ποδαράκι. Και πάμε στο επόμενο πάλι που είναι τα 2 θυλάκια με μονό ποδαράκι το καθένα από κάτω. Πάμε να κάνουμε πάλι τη μείωσή μας. Παίρνω νήμα, μπαίνω εδώ στο πρώτο θυλάκι, παίρνω νήμα, το κρατάω. Στο επόμενο θυλάκι θα μπω χωρίς να πάρω νήμα. Κρατάω τώρα νήμα στο βελονάκι μου, έχω 4, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 3, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Front post, μείωση ξανά, 4 στο βελονάκι, κλείνω τα πρώτα 3, κλείνω τα επόμενα 2. Front post, συνεχίζουμε ακριβώς αυτές τις μειώσεις σε όλη την 28η σειρά, όπου τα φυλάκια μου από 120 θα γίνουν 80. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτό στην 28η. Η 29η είναι ακριβώς ό,τι βλέπουμε από κάτω. Βλέπουμε μονοποδαράκι, κάνουμε μονοποδαράκι. Βλέπουμε front post, κάνουμε front post. Δεν έχει μειώσεις, άρα θα έχει και αυτή 80 θυλάκια. Εικονικά πάντα, όπως έχουμε πει, έχουμε φτιάξει και την 29η σειρά, που ήταν ακριβώς τα ίδια θυλάκια με την 28η. Δεν κάναμε μειώσεις. Λοιπόν, θα διπλώσω το πλεχτό μου για να συνεχίσω στην 30 σειρά.
μην μπερδευόμαστε κιόλας, που έχει κάποιες λίγο διαφορετικές μειώσεις από αυτές που είδαμε στην 28η. Όπως σε κάθε σειρά, σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα και πάμε τώρα. Εδώ μπροστά μας βλέπουμε front post. Το αφήνουμε, το παραλείπουμε, δεν θα το πλέξουμε. Συνεχίζουμε εδώ στο επόμενο, το θυλάκι που από κάτω έχει μονό ποδαράκι και κάνουμε μονό ποδαράκι. Εδώ έχουμε front post, κάνουμε front post. Σε αυτό εδώ το σημείο. Εδώ έχουμε πάλι ποδαράκι στο θυλάκι, βλέπετε από κάτω είναι ποδαράκι, άρα κάνουμε ποδαράκι. Και ξεκινάμε πάλι μείωση. Έχουμε μπροστά μας front post, το συγκεκριμένο front post το παραλείπουμε και δεν το πλέκουμε. Πάμε λοιπόν παρακάτω εδώ στο θυλάκι εδώ, όχι εδώ, και έχουμε από κάτω μονό ποδαράκι, κάνουμε μονό ποδαράκι. Έτσι θα αρχίσουν να κλείνουν και οι σειρές με τα front post. Λοιπόν, το επόμενο είναι front post. Έχουμε μετά μονό ποδαράκι. Μετά είναι front post που θα το παραλείψουμε. Πάμε παρακάτω εδώ και κάνουμε μονό ποδαράκι. Front post. Ποδαράκι. Παραλείπουμε το επόμενο front post, άρα κάνουμε ποδαράκι στο μεθεπόμενο. Βλέπετε αφήνουμε αυτό άπλεκο που είναι το front post και πάμε εδώ και κάνουμε μονό ποδαράκι. Και αυτή είναι η επανάληψη που κάνουμε στη σειρά 30. Εδώ έχουμε front post. Προσοχή, μην μπερδευτείτε στην επανάληψη. Έχουμε μετά μονό ποδαράκι. Παραλείπουμε το επόμενο front post και δεν το πλέκουμε και πάμε παρακάτω και κάνουμε το μονό ποδαράκι. Και έτσι εναλλάξ συνεχίζουμε την 30 σειρά. Έχουμε λοιπόν για την 30 σειρά ένα ποδαράκι, ένα front post, ένα ποδαράκι και μετά παραλείπουμε ένα front post. Η σειρά αυτή με τις μειώσεις που κάναμε, δηλαδή η 30 σειρά, θα φτάσει 60 θυλάκια. Είχαμε 80, θα πάμε 60 θυλάκια στην 30 σειρά. Η 31 και η 32 δεν έχουν μειώσεις, θα είναι πάλι 60 θυλάκια, που σημαίνει θα πλέξουμε ό,τι βλέπουμε. Αν βλέπουμε μονό ποδαράκι, από κάτω θα κάνουμε μονό ποδαράκι. Αν βλέπουμε front post, θα κάνουμε front post. Άρα 30-60 θυλάκια, 31-32 60 θυλάκια, χωρίς μειώσεις αυτές οι δύο σειρές. Λοιπόν, για πάμε να δούμε λίγο τι έχουμε φτιάξει εδώ τώρα. Λοιπόν, έχουν γίνει και οι σειρές, εικονικά πάντα όπως είχαμε πει, οι 31 και οι 32 που ήταν χωρίς μειώσεις. Έχουμε δηλαδή εδώ πέρα 60 θυλάκια. Όσες φτάσαμε στην 30 σειρά, τη θυμάστε την 30 που ήταν έτσι λίγο κομβική αυτή. Σε αυτό το σημείο, στην 32 δηλαδή σειρά, είναι το σημείο που θα τοποθετήσουμε την έτοιμη φόδρα που θα φτιάξουμε και θα δούμε σε λίγο για το πουγγί μας. Θα τοποθετήσουμε μέσα πρώτα άδεια τη φόδρα καλάθι που έχουμε φτιάξει για το πουφ και θα αρχίσουμε να βάζουμε τη γέμιση. Εδώ γέμιση χρειάζεται περίπου 2,5 κιλά. Στο κίτο τους ή άλλως σας τη δίνουμε. Εδώ έχω ένα μικρό κομμάτι για να το δείτε. Εδώ είναι 1 κιλό, νομίζω 1,5, δεν ξέρω. Εσείς θα πάρετε ένα πολύ μεγαλύτερο. Το ανοίγω λίγο πιο πολύ για να μπορέσετε να το δείτε. Πώς είναι μέσα το υλικό. Εδώ. Βλέπετε, είναι αυτό εδώ και θέλει 2,5 κιλά που θα γεμίσουμε τη φόδρα. Όχι απευθείας στο πλεχτό. Αυτή εδώ είναι λοιπόν. Πάμε λοιπόν στο παρακάτω βήμα. Μετά από αυτή τη γέμιση που θα βάλουμε, έχουμε άλλη μία σειρά
με μειώσεις, που είναι η σειρά 33. Πάμε λοιπόν να τη δούμε για να το καταλάβουμε καλά. Και τέλος οι μειώσεις. Όλες οι σειρές μας είναι 35. Θα κάνουμε τώρα την 33 με μειώσεις και μετά θα έχουμε άλλες 2 σειρές που δεν έχει μειώσεις. Και φτάνουμε να το ολοκληρώσουμε. Για πάμε να το δούμε. Σηκώνουμε 2 γαϊτανάκια στον αέρα, κάνουμε την 33 όπως είπαμε σειρά που έχει και μειώσεις. Σηκώνουμε 2, παραλείπουμε το πρώτο μονό ποδαράκι που βλέπουμε εδώ μπροστά μας και πάμε εδώ στο front post και κάνουμε front post. Το επόμενο βήμα είναι εδώ που έχουμε 2 μονά ποδαράκια, να τα κλείσουμε μαζί. Πάμε να το δούμε. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε εδώ στο πρώτο θυλάκι, το κρατάμε, πάμε χωρίς να πάρουμε νήμα στο επόμενο θυλάκι, το κρατάμε, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 3, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα επόμενα 2. Αν το θυμάστε, είναι επανάληψη της 28ης σειράς. Είναι ακριβώς οι ίδιες μειώσεις. Στο επόμενο κάνουμε ένα front post και πάλι άλλη μία φορά η μείωση. Έχουμε εδώ 2 μονά ποδαράκια, παίρνω νήμα, μπαίνω στο πρώτο θυλάκι, το κρατάω, μπαίνω στο επόμενο θυλάκι χωρίς να πάρω νήμα στο βελονάκι, έχω 4 στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα 3, παίρνω νήμα, κλείνω τα επόμενα 2. Και επαναλαμβάνω με αυτόν τον τρόπο, εδώ θα είναι γεμάτο πια με γέμιση και με τη φόδρα του και θα προχωράμε έχοντας τεντωμένο το πλεχτό μας με το υλικό μέσα τη γέμιση. Μετά την 33 σειρά έχουμε άλλες 2 σειρές που πλέκουμε ό,τι βλέπουμε ακριβώς. Όπου έχει front post, όπου έχει μονό ποδαράκι, ποδαράκι. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν, σας το κάναμε έτσι πιο μίνι, γιατί δεν γινόταν να δουλέψουμε όλο αυτό το μεγάλο. Και πάμε τώρα να δούμε 2-3 ωραία πραγματάκια, πώς γίνεται η σούρα και τι μυστικό θα κάνουμε. Αυτό θα το ξαναχρειαστώ λίγο, γιατί θέλω να σας δείξω πρώτα στο έτοιμο τι θα κάνουμε. Εσείς λοιπόν έχετε να κάνετε 35 σειρές. Οι 2 τελευταίες είπαμε φτάνουν και έχουν μόνο 40 θυλάκια, όπως και η 33 σειρά που ξεκίνησα τώρα έχει πάλι 40 θυλάκια με τις μειώσεις και έχουμε μετά 34-35 που έχει πάλι 40 θυλάκια και δεν έχει μειώσεις. Και τέλος, κλείνουμε το πλεχτό μας με βουβό και τέλος. Πάμε τώρα να πάρουμε αυτή την ωραία ογκώδη μπάλα μας. Παναγία μου, ένα όμορφο πουφ, τι όμορφο που είναι, και πάμε ανάποδα. Είστε έτοιμες? Για πάμε να το κοιτάξτε τι όμορφο που είναι, δείτε το λίγο. Λοιπόν, πάμε να δείτε λιγάκι τι έχουμε κάνει εδώ. Καθίστε να λύσουμε καλά τους κόμπους, δείτε λιγάκι, θα το κάνω προσεκτικά όσο γίνεται, μα ούτως ή άλλως θα το ξανανοίξουμε κάποια στιγμή να το πλύνουμε. Λοιπόν, ανοίγει μέχρι ένα σημείο, εδώ έχουμε περάσει ένα κορδονάκι στα τελευταία θυλάκια, θα σας το δείξω μετά για να το κατανοήσετε τι σας δείχνω. Σε αυτό το σημείο, αν θέλουμε να βγάλουμε τη φόδρα από μέσα, να το πλύνουμε δηλαδή το πλεχτό μας, τι θα κάνουμε? Θα ανοίξουμε και αυτόν εδώ τον κόμπο, θα βγάλουμε λίγη από τη γέμιση, δεν τα ανοίγω τελείως τώρα για να μην χυθεί κιόλας. Λοιπόν, έχουμε κάνει κόμπο εδώ. Ανοίγουμε και αυτό λοιπόν τη σουρίτσα, βγάζουμε αρκετή γέμιση για να μπορεί να ανοίξει το πλεχτό, γιατί το πλεχτό δεν θα ανοίξει πάνω από αυτό. Το βγάζουμε λοιπόν τη μισή γέμιση, το αφήνουμε έξω και έχουμε το πλεχτό μας. Θέλω τώρα να δούμε 2 πράγματα μαζί. Τι ωραίο που είναι ακόμα, τι ωραίο που είναι. Έχουμε να δούμε 2 πραγματάκια. Πώς σουρώνει. Εδώ, το πρώτο, το πλεχτό. Βλέπετε? Και πώς φτιάχνουμε τη φόδρα για να μπορούμε να σουρώνει και αυτή. Αν δείτε, έχει γαζάκι εδώ. Έχουμε δημιουργήσει ένα λούκι για να μπορεί να μπει μέσα το κορδονάκι και να κάνουμε πάλι κόμπο. 2 πραγματάκια λοιπόν μας έχουν μείνει. Ξανακλίνω λίγο πρόχειρα, δείτε πόσο εύκολο γίνεται αυτό. Δεν θα κάνω τίποτα κόμπους τώρα και δεν μπορούμε να το λύσουμε μετά. Θα το πιάσω λίγο περίεργα για να καθίσει ωραία. Βάζουμε πάλι μέσα αυτά, θέλει πιο πολύ σφίξιμο. Το γυρνάω από την καλή του, πω μια ομορφιά. Και πάμε εδώ να δούμε.
Υποθετικά είναι η τελευταία σειρά για σούρωμα. Τι θα μου κάνετε? Έχετε κλείσει τελείως, έχετε κόψει το πλεκτό σας, έχετε στερεώσει τα νήματά σας, τα έχετε κάνει όλα. Έχετε κλείσει με βουβό, όπως κάναμε σε κάθε σειρά. Το έχετε στερεώσει ωραία προς τα μέσα. Να πάρω ένα μικρότερο βελονάκι. Δεν θέλω να σε ενοχλεί το νήμα εδώ. Εντάξει, τα στερεώνετε αυτά πολύ ωραία μέσα και πάμε. Η σουρίτσα γίνεται με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε. Ξεκινάμε σε όποιο σημείο μας βολεύει και πάμε. Μπαίνουμε εδώ. Τραβάμε, αφήνουμε αρκετό νήμα. Ξαναμπαίνουμε με αυτόν τον τρόπο στο διπλανό θυλάκι. Πάμε στο επόμενο. Τραβάμε με αυτόν τον τρόπο. Και προχωράμε έτσι μέχρι να ολοκληρώσουμε και τα 40 θυλάκια που θα έχει στο τέλος το πλεκτό μας. Εδώ. Αφήνοντας μία άκρη από τη μία, όχι και τόσο μεγάλη, δεν είναι απαραίτητο, αλλά για να σουρώσει και να κάνει κόμπο, αφήστε αρκετούτσικο, να είστε σίγουρες. Έτσι λοιπόν προχωράμε και αυτό στο τέλος θα αρχίσει να σουρώνει και να μαζεύει το πλεκτό μας και να κάνει αυτό το ωραίο, βλέπετε, κυκλικά όλο. Φανταστική ιδέα, εύκολη και πλένεται και εύκολα. Πάμε τώρα να δούμε λίγο όμως τι θα κάνουμε με αυτή τη φόδρα που είμαι σίγουρη ότι πολλές θα με ρωτάτε πώς θα γίνει η φόδρα και πώς θα την κάνω τη φόδρα και όλα αυτά. Λοιπόν, έχουμε εδώ δύο κομμάτια. Θέλουμε τετράγωνα κομμάτια. Υπολογίστε ότι για το πουφ αυτό που είναι γύρω στα 45 η διάμετρος θέλουμε δύο κομμάτια 85 επί 85. Καθαρό βασικά θέλουμε 80. Είναι δύο λοιπόν. Εδώ, κομμένα. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Έχουμε 4 πλευρές. Τα βάζουμε εδώ. Έχω αφήσει και το λούκι, δεν παίζει κανένα ρόλο αυτό. Να είναι ίσια. Εσείς αν έχετε ραπτομηχανή θα το κάνετε με τη ραπτομηχανή. Αν έχετε τη βελόνα μας και την κλωστή, με τη βελόνα και την κλωστή. Τις πολυεστερικές, την νίλμπον που σας έχω δείξει και ό,τι χρώμα σας αρέσει. Λοιπόν, θα μου ράψετε αυτή την πλευρά, τις 3 πλευρές δηλαδή, εδώ, εδώ και εδώ. Η επάνω πλευρά λοιπόν θα μείνει χωρίς εδώ να είναι ανοιχτή. Βλέπετε, εδώ θα μείνει ανοιχτό. Και δημιουργούμε ένα λουκάκι από τη μία πλευρά και από την άλλη γύρω στα 4 εκατοστά. Εδώ. Ράβουμε λοιπόν και σε αυτό εδώ το σημείο κατά μήκος με βελόνα και κλωστή και το ίδιο κάνουμε και από την άλλη πλευρά. Έχουμε λοιπόν ραμμένη τη φόδρα στο πλάι από εδώ δεξιά και από αριστερά και δύο όμορφα λουκάκια ραμμένα σωληνωτά, δηλαδή εδώ θα είναι σωληνωτά όπως το είδαμε και πριν στη λήψη που είδαμε μέσα πως είναι η φόδρα στο πουφ. Βάζω 2 καρφιτσούλες για να μου το κρατάει. Αυτά τα 2 λουκάκια λοιπόν και αυτή η πλευρά μένει έτσι ανοιχτή. Είναι σαν να δημιουργούμε δηλαδή μία μαξιλαροθήκη. Εντάξει, έχουμε ράψει λοιπόν όλες τις 3 πλευρές του τετραγώνου. Εδώ πάνω μένει ανοιχτό για να μπορεί να μπει η γέμιση μέσα. Έχουμε τα λουκάκια εδώ και με τη βελόνα μπετονιά και το ίδιο το νήμα, πολύ πιο μακρύ γιατί πρέπει να κάνει σουρίτσα και μέσα, περνάμε σουρώνοντας το ύφασμα, πολύ εύκολα, το κορδονάκι για να σουρώσει και η φόδρα. Είναι εύκολο, σας λέω πολύ. Βάζουμε λοιπόν εδώ και μια τελική έτσι γέμιση πριν το κλείσετε τελείως, γιατί μπορεί να χρειαστεί όταν κάνετε την τελευταία σειρά, μπορεί να χρειαστεί άλλο λίγο να το γεμίσετε πολύ εύκολα, εκεί που σας αρέσει εσάς να είναι μαλακό ή σκληρό. Εδώ φανταστείτε έχει 2.400 περίπου, εμείς στο kit σας έχουμε βάλει 2.500 κιλά, 2,5 κιλά δηλαδή. 100 γραμμάρια παραπάνω από ό,τι έχουμε βάλει εμείς, που σε μια γέμιση είναι πολύ. Θα χαρώ να δω
το δικό σας ωραίο τρελό πουφ να το αγκαλιάζετε, να το έχετε στο σπίτι σας, στο παιδικό δωμάτιο, σε μια γωνιά και να πείτε το φτιάξα μόνη μου ρε παιδί μου, εγώ το έκανα και ό,τι χρώμα σας αρέσει. Και σε διχρωμία θα είναι ωραίο. Πρέπει να το δούμε και αυτό. Λοιπόν, κάντε μου εγγραφή εδώ στο κανάλι, εδώ τώρα, ώστε κάθε Δευτέρα εσείς και εγώ να τα λέμε. Φιλάκια πολλά. Γεια σας.